Γεια σας παιδιά, και σήμερα παίζουμε Roblox και συγκεκριμένα Squid Game. Ναι, πάμε να παίξουμε. Περιμένουμε. Έλα. Μεσό. Έχει πολύ δυνατό ήχο. Τα αυτάκια μου θα πονέσουνε. Έλα, φόρτωσε καλό μου. Και δεν μου λέτε ρε guys, εσείς θέλετε να μου βλέπετε να παίζω Roblox? Γιατί έχει πάρα πολλά παιχνίδια. Θέλετε να... Όπα. Να με βλέπετε να παίζω Roblox? Τι θέλετε να μου βλέπετε να παίζω? Fortnite και τέτοια σίγουρα θα παίξουμε σε λίγο καιρό. Γενικά στους 75 subscribers εγώ θα κάνω βίντεο Fortnite. Βίντεο Minecraft δεν ξέρω, ίσως κάνω και πιο νωρίς. Αλλά προς το παρόν, εδώ πέρα περιμένουμε. Εδώ πέρα για να γίνουμε φρόνημα θέλουμε 10 μοίρια. Εγώ έχω 3 για να μπορέσω να γίνω guard. Αν θέλετε να με δείτε να γίνουμε guard, γράψτε το κάτω στα σχόλια. Αυτό εδώ πέρα τα πήρα, δεν ξέρω. Γιατί είμαι μόνος μου, γιατί είμαι γκρίζος, γιατί είμαι μόνο με άλλο ένα άτομο, γιατί είμαστε 2 άτομα. Πού πήγαν οι άλλοι? Γιατί είμαι μόνος μου. Θα πρέπει να βγω από εδώ πέρα, από αυτό το server, και θα ξαναμπω σε άλλον. Απλά ήμουνα μόνο ένας. Λογικά τώρα γίνεται και το event του χρόνου μόνο, γι' αυτό τώρα δεν παίζει κανείς. Για να δούμε εδώ πέρα πώς είμαστε. ...16 players, 17 είμαστε. Μπορείτε να γίνω guard αν θέλω. Και frontman σε 10 μοίρια. Ναι. Και γράψτε μου λίγο στα σχόλια τι άλλο παιχνίδι θα θέλετε να με βλέπετε να παίζω, είτε από Roblox είτε κάτι άλλο από Roblox, ξέρω εγώ. Minecraft, Fortnite, τέτοια. Καταλάβατε γενικά, νομίζω. Το VIP τι είναι? Μπορούμε να γίνουμε VIP. Αν θέλετε 250 Robux. Και πάμε να παίξουμε, να πεθάνω. Εννοούσα. Αν θέλετε να με βλέπουν, αν θέλετε να με δείτε να γίνομαι τέτοιος guard, πείτε μου το στα σχόλια. Επίσης, ρε μάγκες μου, γιατί δεν κάνετε subscribe? Είμαστε πολύ κοντά στους 50 subscribers και θέλω να φτάσω στους 50 subscribers, είναι ο πρώτος μου στόχος και είμαστε πάρα πολύ κοντά. Κάντε subscribe, κάντε share το βίντεο στους φίλους σας, πείτε τους να κάνουν subscribe αν θέλετε να με δείτε να παίζω Fortnite και όλα αυτά. Απλώς γράψτε το μου και κάντε share το βίντεο. Ναι, εγώ θέλω skip. Ναι. 6 διαφορετικά παιχνίδια σε 6 μέρες. Ναι, πάμε red light, green light, γιατί είμαστε μόνο 3 άτομα. Μπρο, είμαστε 3 άτομα, καλά είδα. Έχει και ένα frontman.
Γιατί δεν μπορώ να σπρώξω. Δεν μου έχει χαλάσει το push. Μπορώ να το πατάω ρε. Οκ, κατάλαβα πώς λειτουργεί. Τι κάνω? Έλα τώρα. Κοκόμα κουτσιπία στον κερά. Το έχω ανέβει πάνω σου. Πάει πιο πάνω. Μου player 215. Έχουμε κάνει 256. Είσαι άσχημη. Κοκόμα κοτσιπία σουγκερά. Ναι, όλοι μας περάσαμε. You will die. Στέλα να είμαι σίγουρος ότι τα έχω αγοράσει. Ναι, συγγνώμη παιδιά, ο σκύλος μου. Ναι, συγγνώμη. Ομπρέλα. Φλάφι, μην τολμήσεις και γαυγίσεις. Θα έρθω εκεί, Κάνω... Τι έπαθε ο άλλος? Τι βλέπω. Φλάφι, γιατί κλαις? Τι ξέρω σαν να κάνω αυτή τη γωνία. Κύκλος, είναι εύκολος. Εντάξει, μια φορά που είχα παίξει μόνος μου, είχα πεθάνει από τον κύκλο. Φύγετε από μπροστά μου, έχω 1 λεπτό για να ολοκληρώσω. Εντάξει, δεν είναι κάτι. Εδώ πέρα είναι το δύσκολο, που έχει την καμπύλη. Ναι. Πέρα είναι λίγο πιο εύκολο, αλλά θα το πάω λίγο σιγά κακό. Ναι. Άντε γεια. Με πουφ. Άντε γεια ρε μάγκα μου, άντε γεια. Εδώ πέρα, έτσι, νικητής έρχομαι. Κάτω παύλα 450. And you hit, and you need. Are you Russian? Τι γράφετε? Παναγία μου ρε. Παραπαραμπαμ. Δεν θα το φάω ακόμα, αυτό θα το φάω. Νιάου. Για να μην τα λεφτά εκεί πέρα πάνω να ανεβαίνουν παρακαλώ. Πάνω είναι 2 εκατομμύρια δολάρια είναι για να σώπουμε εκεί πάνω. Είμαστε 21 παίκτες. 20. Και 2,200. Μαν, χε. Ακόμα και φράγμα τα έχει παίξει. Όχι. Δεν θέλω. Φύγετε μακριά μου. Φύγετε. Θα τρέξω για τη ζωή μου, ρε. Ποιος με επιτεθεί, όμως μπορώ να κάνω άνετη άμυνα. Θα κρυφτώ εδώ πέρα. Άμα έρθετε θα γίνετε κλάκλα. Θα πεθάνετε. Μη μου έρθετε, ξέρω ότι όλοι μας θέλουμε να ζήσουμε. Άντε. Αου, αυτό λίγο πόνεσε. Θα φάω το μπισκότο μου. Το φάω, δεν ξέρω. Don't say bad words. Το φρόνημα γιατί πες μαζί. Φρόνημα γιατί μαζί μου για κάποιο λόγο.
Ποιο είναι, εντάξει, easy. Εδώ πέρα. Το όχι. Εδώ. Έλα. Έλα. Στο κόκκινο, χέστηκα. Χαχα. Το έχουμε. Easy. Εντάξει. Πέτρα εύκολο. First try πέτρα. Γεια σου Φρόνμαν. Γεια σου ήχο. Τσουπ. First try. Έλα. Εδώ. Yep. Let's go. Εντάξει, εδώ πέρα από εδώ σε φίλε easy. Δείτε εδώ. Τι. Θα φάω κάρμα. Εντάξει, πέρασε. Γιουχού. Μπαμ. Πέρασα. Σούπερ. Πέρανε και τέσσερις. Κατάκρι ρε. Που. Τώρα με σας αρχίσω. Ποιο είναι το επόμενο παιχνίδι άραγε? Πάω στο κρεβάτι μου. Καλή νύχτα. Έλα, ανέβα. Καλή νύχτα. Θα μείνω εδώ πάνω εγώ. 700 και έχουμε μείνει φίλοι 15 players. 10.700.000. Εντάξει. Έλα, ρίχτα τα λεφτά. 3 εκατομμύρια φίλοι, ντάν. Έλα, πέστε 3 εκατομμύρια, θέλω να σας δω να είστε εκεί πάνω. Έλα. Έλα, καλό μου, πέστε. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι, το οποίο είναι το... δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Λογικά είναι... αυτό με τα... με το τούγκεντε, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Τούγκεντε. Ναι, να το. Έλα, για να δούμε. Ποιο είναι? Του. Πάλι έχει μια πόρτα ρε, μόνο μια είχε. Τι είναι αυτό? Σου έρχομαι, πες μέσα. Βγείτε. Interact. Φιου. Ζήσαμε, γιούπι, δεν ζήσα. Ο Frontman. Γεια σου Frontman. Τώρα βλέπω να τρέχει, θα τα καταφέρει ή θα πεθάνω. Μόνο θα πεθάνω. Το είδα αυτό. Αου. Φίλε μου, είσαι καλά? Ελπίζω να... Μπάμε ρυθμάτω. Για να...
Του. Βγείτε, I'm here first. Τι κάνεις ρε, εσύ θα βγεις. Βγείτε ένας. Όχι, interact. Ναι, είμαστε δύο και είμαστε δύο. Σίγουρα με έκανε. Λάθος. Εσύ, ρε, έχω κλειδωθεί πάλι με την ίδια. Του έκασε μια ανέφλη, πώς γίνεται αυτό. Οκ, τελευταίο round, είμαστε 8 παίκτες ακόμα. Αχ, τουγκεντε, την με του να χάνουν τη σειρά. Δεν τελειώσα. Άλλος ένας ρε. Έλα, μάγκα μου, έλα. Εντάξει. Μπήκαμε. Τώρα θα σκοτωθούμε. Γεια σου. Πήγαινε εκεί κάτω όλα καλά. Μην πεις ξέρω το σκότωσα και τι δεν θα κάνω. Για να ζώσω. Μάγκα μου, ζεις ρε. Δεν ξέρω αν ζει γενικά. Ας ελπίσουμε ότι ζει. Δεν ξέρω τι είναι καλύτερο να ζει ή να μην ζει. Ναι, περάσαμε κι αυτό. Τώρα οι νικητές έρχονται, ο Φρόνμαν μας περιμένει. Θα ήταν πιο ευχάριστο, ξέρω, να είχε κάτι εκεί πάνω, ξέρω, και να ήταν. Είναι απλά σαν παίκτης που δεν κάνει τίποτα ο Φρόνμαν, ναι. Σάββατο 10 εκατομμύρια που θα δώσω. Εγώ έχω 4 ούτως ή άλλως, δεν με νοιάζει. Ντουμγκεντε. Γκάου να θα νικήσουν, ρε. Στείλε το. Ζάρια είναι. Ζάρια. Α, καλά, ρε. Είναι τα γιαγιά. Ναι, πάλι καλά που έχω γίνει glass tester. Glass tester. Παμ. Οκ, εντάξει. Έχουμε τους άλλους. Έλα! Πόρε φίλε, δεν έφτασα καν! Θα είμαι ένας guard, όχι εντάξει θα είμαι σε άλλο βίντεο guard. Δεν θα είμαι σε αυτό. Εντάξει, δεν με νοιάζει εμένα. Άμα θέλετε να με δείτε ως guard, να το γράψω στο σχόλιο. Έλα πάμε, δεύτερο όροφο εγώ θέλω. Τον κέτε, τον κοτέ. Να, τι μηνυμένου μάνα τσούνα τεσσίρα. Χρηματίες. Α, είμαι front. Το βλέπω. Είμαι ο 4X πάλι. Όχι, είναι διαφορετικό. Ναι, UP. Είμαι ο 4. Είμαι ο 406. Τι γίνεται να έχει ένα 50 μπροστά, να έχει ένα 5 εδώ πέρα. Player 456. Do you have fun playing the hero? Για να δούμε θα τα καταφέρουμε ή όχι. Καλή με επιτυχία. Να. Είμαι ο 391. Είμαι ο 391. 437 εσύ. 428. Κανένας δεν έχει 456. Ο Μπρου έχει μπαγκάρει λίγο. Για κοίταμε λίγο ρε μαγκά μου. Άρα μάθαμε ότι παιδιά σειρά 129 είναι ένας τρίγωνος.
Ο Σαρντέξ γιατί είναι ίδιος με μένα? Σε παρακαλώ κύριε Σαρντέξ, skip. Απλά κάντε skip. Πατήσεις όλες skip ρε. Πάμε και μέχρι εδώ πέρα τώρα μπροστά. Έλα τελείωνε. Λέει Θάνος. Λέει. Γιατί βγαίνετε? Α, Θάνος. Γιατί δεν βγαίνετε ρε? Γιατί βγαίνετε ρε? Κάτε πίσω. Λέει. Hero players, welcome to the first game. Όχι, μου είναι ο Triangle Edge. I played these games before. A Frontman αυτό το λέει τώρα, green light. Όχι ρε φίλε, δεν πήρα το push και όλα αυτά. Ρε Frontman, κανόνισες εκεί πίσω, τι θα κάνεις? No. Τρέχω. Γιατί? Τι κάνει ο άλλος ρε? Κάποιοι πέθα. Ρε τι με σπρο... My son. Ο γιος σου έπαιξε αυτά τα παιχνίδια before. Glass maker. Απαιτειό is glass test maker. Me. What the fuck? Congratulations. The first game, the next game will begin shortly. Okay, μ' αρέσει που κι ο άλλος τώρα μας λέει. Finally, worth playing guard. Frontman low. Δεν είναι αυτός από το... I played these games before. I said I played these games before. Ήμουν εδώ πέρα πριν 3 χρόνια και έπαιζα αυτά τα παιχνίδια. Αλλά πέθανα. Αλλά γύρισα. Και με το αστεράκι μου λαμπρόφε και μου να περπατώ. Where are you from? From Greece. Γιατί έχω την πόδα του άλλου μπροστά μου. Έχω ένα πόδι μπροστά μου, ρε. Δεν συμφώνησα γι' αυτό. Αξίζει. Πάνω από ένα λεπτό. Ναι, μαντιγιά. Ναι. Don't go again. Πάω στο κρεβάτι μου. Παίρνω το κρεβάτι μου, μάγκες. Σοπ. Λοιπόν, μάγκες, κάτω όλοι στην άκρη. Εσύ, μάγκα μου, είσαι... το δεξί μου χέρι για σήμερα. Α, το δεξιά μου. Καλά, εγώ θα έρθω αριστερά σου. Είσαι το δεξί μου χέρι, μάγκα. Μην τα χαλάσω, όχι.
Εσείς θα πεθάνετε σήμερα. Έχουμε δει μαζευτεί μπρος σχεδόν 3 εκατομμύρια. Θα θέλω αυτά. Congratulations on beating on the second game. Isn't he? Isn't the front one? No, he's Superman. Πενταφλών. Εντάξει, εύκολο. Να περάσουμε το καρουζέλ, αυτό το παιχνίδι με το καρουζέλ νομίζω μετά είναι εύκολα. Και τα γιαγιά μετά πρέπει να περάσουμε και μετά εντάξει δεν έχει μείνει κάτι. Το wow ας το πούμε. Do you remember me? No. Oh moment! Δεν ξέρω αν αυτός ήταν Superman. Εδώ πέρα. Τι! Έβαλα τόση δύναμη ρε φίλε. Yep. Πέρασαμε πρώτη. Αλλά καλό μου. Κάπου εδώ είναι το σωστό το power. Έχει εδώ άλλος εγώ. Εύκολα είναι τα ζαράκια. Εντάξει εύκολα είναι. Έλα. Μπουμ. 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 Και καμπουμ. Και καμπουμ. Πάρε. Easy busy lemon squeezy. Έλα. Έλα, εδώ πέρα το έχω πάει μονότερμο. Μπαμ μπαμ μπαμ. Τι Γιάφρη, πρέπει να είμαι και ο μόνος που έχει τερματίσει. Ο πρώτος ξέρω εγώ. Τώρα θα μάθουμε ανημότητας. Έχει τερματίσει άλλος ένας. Άρε φίλε μου. Εκεί πίσω αυτά τα λεφτά θα γίνουν δικά μου. Να, θα νικήσουμε τα λεφτά. Και θα το κάνω. Θα ξανάρθω για να σταματήσω αυτά τα παιχνίδια. Και θα σταματήσω οριστικά αυτά τα παιχνίδια. Και ποιος ξέρει, μπορεί να το κάνω και τώρα αυτό το πράγμα. Δεν πρέπει έτσι να χάνονται καθημερινά ζωές. Καλώς και καθημερινά, καταλάβατε. Δεν πρέπει να χάνονται τόσες ζωές μέσα σε λίγα χρόνια από αυτό εδώ πέρα το κολοπαιχνίδι. Θα το σταματήσω. Κάποια στιγμή θα το καταφέρω. Και θα μας θυμούνται ως ο παίκτης 391. Ή μήπως ο player 391. Ένα από τα δύο, ό,τι θέλω να. 456. He needs to sabotage so he doesn't lose the money. 8 players left. Πολύ σωστά. Και 4 εκατομμύρια είναι πάνω. Θα τα πάρω, θα γίνουν δικά μου αυτά εκατομμύρια. Κάτσε, εγώ τα έχω πάρει αυτά. Γιατί εμένα μου δείχνει ότι τα έχω πάρει. Τώρα αν τα έχω πάρει όντως είναι δικό του θέμα. Όχι αυτό. Θέλω μόνο να παίξω άλλο. Θέλω μόνο να παίξω αυτό το οποίο που τραβά στο σκηνή. La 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 matimo che chunchuda ringa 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 το πρέπει να είμαι δίπλα στα πολλά τα άτομα. Δηλαδή αν γίνουν τώρα 4 δεν μπορούμε να μπούμε.
Αλλά αν γίνει τώρα διπλό. Να, να στο πούμε εδώ πέρα, ελάτε. Είναι τερά. Έτσι απλά και είμαστε και 3 άτομα. Ναι, επειδή είναι δίπλα στους πολλούς. Δηλαδή τώρα θα ψαχνόμουν. Τώρα, τι ώρα. Πρέπει να ψάξουμε. Εύκολο. Εύκολο. Α, ναι, πίσω. Δεν μου φτιάξεις το στάκι εσύ. Σου είπα να μου φτιάξεις το στάκι. Άρα. Αυτό δεν είναι καλό. Αγώνα, πούς. Για να τι θα μας βάλει. Θα μείνω πάλι εδώ πέρα με τα άτομα. Δεν με νοιάζει. Άμα είναι 2, είναι εύκολο. 3. Άντε πάλι. Φίλε. Τον έκλεισα απ' έξω. Επίσης, εδώ πέρα δεν είσαι από εμάς τους που έχουμε το 3 μπροστά. Σαν. Οκ, νομίζω ότι ήταν το δεύτερο round, τώρα έχουμε άλλο ένα. Το άλλο ξέρω θα είναι κανένα μόνο και δεν θα προλάβουμε, δείτε. Ή μπορεί και να είναι και διπλό και θα αυτό νομίζω ότι είναι το καλύτερο. Εγώ καλό κακό θα μείνω με ένα-δύο άτομα. Για ένα φίλο θα τρελαθούμε. Μπορεί να είναι και αυτή σωστή πόρτα. Αυτή. Του. Α, εδώ πέρα μάγκα μου. Εδώ πέρα. Ναι ρε φίλε. Έλα. Το έκανα σαρβάδι κι αυτό. Άρα νι. Κάτσε εσύ του. Για πέ. 101. 119. Γιατί δεν είσαι ξέρω εγώ σαν εμένα τον 391. 6 players λέω κακό. Καλό για μένα. Να βγω πιο μπροστά να κερδίσω τα λεφτά. Το κατεμοιάζω μεταξύ τώρα. Λεγεία. Εδώ πέρα. Έτσι μπαίνει ο νικητής μέσα ρε. Όχι αυτό. Πάω να είμαι πάνω σε αυτό εδώ πέρα το κρεβάτι. Και όποιος μου τιμεί. Έχω το μαχαίρι. Το οποίο γιατί δεν βγαίνει. Καλό μου. Και λέω μαχαίρι. Δεν βγαίνει. Εντάξει, αν μου την πούνε θα πεθάνω. 5 άτομα. Κακό. Εντάξει, καλό για μένα. Ξαναλέω. Μ' αρέσει αυτό. Δεν έχω κάνει, ξέρω εγώ, το μαχαίρι μου. Οπότε ό,τι και να γινόταν, όταν. Όχι αυτό ρε φίλε. Στα διαγώνια πεθαίνω γιατί δεν φτάνω. Είχα να κάνω shift και jump έτσι. No. I didn't go first. Ναι ρε, έχω glass tester. Έλα, καλό μου. Εσύ, jump. Ακρός, δηλαδή τώρα. Έλα. Ναι, ήμουνα σίγουρος ότι ήτανε. Ακρός, δηλαδή. Άντε. Τι! Ακρός μου είπε. Το μισό αυτό το game. Άιντε ρε, δεν ξαναπαίζω. Ούτε καν θα ξαναπαίξω. Και παιδιά μου, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Χάρηκα πάρα πολύ που έπαιξα Roblox για πρώτη φορά σε αυτό το κανάλι και μιλούσα κιόλας. Ελπίζω να σας αρέσει και εσάς αυτό το βίντεο. Οπότε βλέπετε εδώ πέρα υπάρχουν δισεκατομμύρια παιχνίδια στο Roblox. Κυριολεκτικά είναι άπειρα.
δεν τελειώνουν ποτέ, από Among Us φάση μέχρι ό,τι σκεφτείτε, ξέρω εγώ, να Tycoons, τα πάντα. Και νομίζω ότι θα ήταν ωραίο να ξαναπαίξουμε έτσι πράγματα στο Roblox, ειδικά που έχει πάρα πολλά παιχνίδια, ειδικά τα Tycoons που έχω δει μου αρέσουν πάρα πολύ. Όπως το Hospital Tycoon, αλλά αυτό εμένα μου αρέσει περισσότερο το Marvel Tycoon, γιατί είμαι και Marvel fan. Και αυτά για αυτό το βίντεο και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye.